να σας συστήσω την προσκεκλημένη μας, η οποία θα μας μοιήσει σε έναν κόσμο τον οποίο εμείς δεν γνωρίζουμε καθόλου. Στον κόσμο της συντήρησης των μνημείων, της συντήρησης των αρχαίων, της συντήρησης των έργων τέχνης. Λοιπόν, είναι μαζί μας η Ευαγγελία Κυριαζή, δόκτωρ Ευαγγελία Κυριαζή, η οποία είναι Μυτιληνιά, είναι συντηρήτρια αρχαιοτήτων και έργων τέχνης και αρχαιομέτρης. Θα μας πει τι είναι αρχαιομέτρης, γιατί εγώ δεν ξέρω. Με σπουδές στο εξωτερικό και στην Ελλάδα. Και επίσης είναι και Γενική Γραμματέα του Συλλόγου Συντηρητών Αρχαιοτήτων και Έργων Τέχνης Τριτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Έτσι, λοιπόν, Ευαγγελία, καλώς όρισες. Τι κάνεις, πώς είσαι, θα σου μιλάω στον ελληνικό, γιατί είμαστε πολύ κοντά στην ηλικία. Εκτός αυτού και μιλήσαμε λίγο προηγουμένως, νιώθω σαν να σε γνωρίζω χρόνια, οπότε θέλω να έχουμε μία συζήτηση η οποία θα είναι διαφωτιστική για το τι είστε εσείς οι συντηρητές, τι είναι η συντήρηση, τι κάνετε, λίγο έτσι να μας πεις κάποια πράγματα. Καταρχήν να σε ρωτήσω κάτι από περιέργεια και μόνο. Μου είπες σπούδασες στην Αγγλία. Το πτυχίο μου είναι bachelor στην Αγγλία, στη συντήρηση και αποκατάσταση. Άρα πήγες συνειδητά για να σπουδάσεις αυτό? Ήθελα να σπουδάσω συντήρηση από 11 ετών. Ναι, γιατί ήταν κάτι που σου έχει κινήσει, δηλαδή προφανώς κάποιο περιστατικό, κάποιο γεγονός στη ζωή σου σε έκανε να στραφείς προς τα εκεί. Οι γονείς μου ήταν δάσκαλοι. Ναι. Η μητέρα μου έφυγε πέρυσι, ο πατέρας μου είναι συνταξιούχος. Μας συμφίσισαν την αγάπη για τα μνημεία, τις αρχαιότητες από πολύ μικρά παιδιά. Πηγαίναμε εκδρομές. Βλέπαμε ντοκιμαντέρ στο σπίτι. Πηγαίναμε σε αρχαιολογικούς χώρους, σε μουσεία, σε μνημεία διάφορα. Έχουμε οργώσει όλη τη Λέσβο. Δεν υπάρχει πέτρα να μην Άρα ξέρουμε. λοιπόν ήσουν ένα παιδί που ήξερε λίγο πολύ. Ναι, απλά δεν ήξερα ότι υπάρχει συντήρηση. Έλεγα, θέλω να γίνω αρχαιολόγος. Θέλω να γίνω ιστορικός τέχνης. Θέλω να γίνω γεωλόγος, σπηλαιολόγος, ζωγράφος, γλύπτης. Μ' αρέσανε και θετικές επιστήμες, χημεία, φυσική, μαθηματικά. Και στην αρχή νόμιζα ότι ήθελα να γίνω αρχαιολόγος, γιατί αυτό νόμιζα ότι είναι. Ναι. Μέχρι που 11 ετών βλέπω στην ΕΡΤ ένα ντοκιμαντέρ για το ακροτήρι της Θήρας. Είναι ένας οικισμός πολύ αρχαίος που σώζεται ολόκληρος λόγω της καταστροφής από το ηφαίστειο. Και μιλούσαν με τους αρχαιολόγους μέχρι που μπαίνουν στα εργαστήρια συντήρησης. Και μιλήσανε οι συντηρητές και είπανε στο δημοσιογράφο ότι εμείς τα συντηρούμε, δηλαδή τα καθαρίζουμε, τα ταυτοποιούμε, τα κολλάμε, τα στερεώνουμε, τα ενώνουμε και τους δίνουμε την παλιά τους έγκλη. Και εκεί ανέβηκε ο διακόπτης. Και λέω, αυτό είναι. Αυτό θέλω. Εργάζεσαι εδώ αυτό το διάστημα? Έλειπα πάρα πολλά χρόνια από το νησί. Ναι. Γιατί δίδασκα συντηρήσεις σε ΤΕΗ, μετά δίδασκα σε ένα πανεπιστήμιο, έκανα το διδακτορικό μου. Έλειπα πολλά χρόνια. Ερχόμουν μόνο για διακοπές. Ναι. Είμαι εδώ τα τελευταία 2 χρόνια. Έχω δουλέψει και 2 συμβάσεις στον Άγιο Θεράποντα. Υπάρχει και ο ιδιωτικός τομέας. Ναι. Ιδιωτικά, τώρα από την μέρα που γύρισα στο νησί. Πολύ ωραία. Λοιπόν,